Βραβείο Παραγωγής Ελαιολάδου. Δημήτρης Αντωνόπουλος. Δεν έχουμε συνηθίσει να ακούμε για μεσολογγίτικο λάδι. Για όλους τους κανόνες όμως υπάρχει εξαίρεση και αυτή για αυτόν τον κανόνα ονομάζεται Δημήτρης Αντωνόπουλος. Ο Δημήτρης Αντωνόπουλος σπούδασε στα ΤΕΙ Λογιστικής. Παράλληλα με τη φοροτεχνική δουλειά, ασχολήθηκε με το μάρκετινγκ, πράγμα που το βοήθησε όταν αποφάσισε τελικά πριν 10 χρόνια να καταπιεστεί με τις ελιές και το ελαιοτριβείο του πατέρα του, Νικολάου. Άνθρωπος ενημερωμένος, θέλησε να καλλιεργήσει βιολογικά. Μεγαλώνοντας την πατρική περιουσία, καλλιεργεί σήμερα 130 στρέμματα, 3.000 ρίζες ελιές σε 3 διαφορετικά σημεία περί το Μεσολόγγι, την Αγριλιά, τον Άγιο Γεώργιο και τον Άγιο Θωμά. Το εξαιρετικό Παρθένο Αντωνόπουλου κέρδισε την υψηλότερη βαθμολογία στην τυφλή γευσηγνωσία των σεφ του γαστρονόμου. Έχει εξυγχρονίσει το παλιό ελαιοτριβείο που γίνεται ψυχρή έκθλιψη με σύγχρονες μιλόπετρες. Από το 2013 θα μεταφερθεί σε νέο ελαιοτριβείο που θα συνδυάζει τον παραδοσιακό τρόπο εξαγωγής του ελαιολάδου με τις σύγχρονες τεχνικές κατακτήσεις. Ο Δημήτρης Αντωνόπουλος καλλιεργεί, παράγει και εμπορεύεται ο ίδιος ένα προσεγμένο και επώνυμο προϊόν. Είναι ένα νέο πρότυπο ελαιοπαραγωγού με μια επιχείρηση που αναπτύσσεται και με το 20% της παραγωγής να εξάγεται σε διάφορες χώρες.